Η συσκευή λειτουργεί σωστά. Εφαρμόστε τα ηλεκτρόδια στο γυμνό θώρακα του ασθενή. Λειτουργία παιδιών. Λειτουργία ενηλίκων. Συνδέστε την υποδοχή των ηλεκτροδίων. Γίνεται ανάλυση. Μην αγγίζετε τον ασθενή. Δεν συνιστάται ηλεκτρικός. Τώρα πλέον είναι ασφαλές να αγγίξετε. Ξεκινήστε καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση. Η συσκευή λειτουργεί σωστά. Εφαρμόστε τα ηλεκτρόδια στο γυμνό θώρακα του ασθενή. Γίνεται ανάλυση. Μην αγγίζετε τον ασθενή. Απομακρυνθείτε όλοι, μην αγγίζετε τον ασθενή, πρόκειται να γίνει η απεινίδωση. Χορηγήθηκε σοκ. Τώρα πλέον είναι ασφαλές να αγγίξετε τον ασθενή. Ξεκινήστε καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση.